μην γίνει. Давай. Ζουμπουρ. Φύγε. Ζουμπ. Φύγε. Φύγε, άντε ρε. Φύγε. Φύγε. Μπορείτε να φύγετε, θα πεις. Τι φύγε. Κρύτο μου στεγείς. Ωχ, μαλάκα. Μορφωτιά. Κόφει, μαλάκα. Παραγγελία. Πώς είσαι. Ω, πρέπει να... Sorry, δεν ξέρω. Ήμαρτον. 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 Είμαι πουλάει. Είμαι αδερφίδας. Μην σου κάνει τον αντιχριστό. Ω, να σου γαμίσω τον αντιχριστό. Είμαι αδερφή. Είμαι αδερφή 3 φορές. Είμαι αδερφή. Δεν έχετε αδερφή. Ω, έτσι δεν είναι αδερφή. Δώστε τώρα, δώστε κάτι κατ' Είμαι Δεν είναι αδερφή ρε. Δεν είναι αδερφή ρε μαλάκα. Δεν είναι αδερφή ρε πάμε. Κρίσου φωτά. Αν βάζεις να βάλω και εγώ τα δουλειά. Τώρα θα δεις εμάς. Πες είμαι αδερφή. Βάζω πίσω. Πες είμαι αδερφή. Πίσω. Δεν ξέρω. Αΐν! Είχα στο μαλάκα αυτό.